Γεννήθηκε διαφορετική. Το ευγενετής πρόβλημά της δεν την εμπόδισε να ζήσει μια ζωή φυσιολογική. Η Ιταλίδα καλλιτέχνη Σιμώνα Τζόρι κατάφερε να πραγματοποιήσει τα όνειρά της παρά το γεγονός ότι δεν είναι αρτιμελής. Μια γυναίκα ξεχωριστή. Το ψυχικό της σθένος και η αποφασιστικότητά της τη βοήθησαν να ξεπεράσει ακόμη και τον ίδιο της τον εαυτό, έχοντας πάντα στο πλευρό της την οικογένειά της. Κανείς δεν μπορεί να πιστέψει ακόμη και μέχρι σήμερα πως η επιτυχημένη ζωγράφος και χορεύτρια κατάφερε να μαγέψει με την αέρινη παρουσία της και τις δεξιότητές της το κοινό που την παρακολουθεί τα τελευταία χρόνια. Η μοναδικότητά της αγγίζει τα όρια της συγκίνησης αλλά και του απεριόριστου θαυμασμού. Δεν έχει χέρια κι όμως αυτό δεν φαίνεται να επηρεάζει καθόλου όχι μόνο την τέχνη της αλλά ούτε και την καθημερινότητά της. Ζωγραφίζει, χορεύει, οδηγεί, περιποιείται η ίδια τον εαυτό της. Μια γυναίκα που παρά τη σωματική της ιδιομορφία έχει δίπλα της έναν σύντροφο που την αγαπά και τη στηρίζει. Στέλνει ένα μήνυμα ζωής. Χαρίζει ένα χαμόγελο αισιοδοξίας. Αποδεικνύει ότι τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο στη ζωή. Τη Σιμώνα σίγουρα αξίζει να τη δεις.